Ήρθε ο άντρας. Πάλι έπινες μαλάκα. Μωρή. Γουστάρα θα κάνω. Να βάζω κανένα ζόρι. Θα σου δείξω εγώ τώρα. Πάρτα. Αχ. Έτσι. Αχ, μωρή. Πάρτα και από την ανάποδη. Έτσι. Κλατς. Αχ. Γάμο και το κερατό μου. Μπορώ να κάνω την γουστάρω. Φύγε από το σπίτι μου. Φύγε από το σπίτι μου, σε παρακαλώ. Πού να πάρω. Σε παρακαλώ, Να φύγε. διώξε. Την μπουκάλα τώρα. Άντε. Άντε. Άντε φύγε. Στα αρχίδια μου σε γράφω. Να ρε. Στείλω πίσω στη μάνα σου. Τον αγαπάω τον αλήτη. Όχι, κορίτσι μου. Γιατί κλαις πάλι. Τι σου έκανα. Φύγε, φύγε. Έλα εδώ βρε. Έλα εδώ βρε κουτό. Γιατί δεν με φυλάς. Τι σου έχω κάνει. Εγώ θα του πάρω. Λεφτά δεν έχω να σου δώσω. Λεφτά. Μου ζητείς λεφτά, Και άσε το μπουκάλι. Σύνησε και το κρασί. Άσε τα κομμάτια να πάει. Έλα εδώ βρε κουτό. Άσε με. Έλα εδώ. Υπούλο παλιοφιλικό. Πάρτα μωρή. Έτσι. Σαν το παλιό καλό καιρό. Που στα ρίχνα. Έχεις απάνω και έχεις. Αγάμω την αγανάκτηση. Αχ, πάρα πολύ ωραία. Έχω τακτοποιήσει τα πράγματα. Σε λίγο θα τελειώσω κιόλας. Χάρμα είναι, πολύ ωραία. Αχ, άντε έβαλε και αυτό το στήριο. Τι κάνεις πάλι, πίνεις? Δεν μπορεί. Σε νοιάζει εσένα. Με νοιάζει. Βέβαια. Κοίτα τα χάλια σου. Κοίτα πως είσαι. Αχ, Παναγία μου που τον βρήκα. Αχ, Χριστέ μου. Με βρήκες αυτάπλος. Πάλι Κοίτα και το την χρόνο, ισορροπία μου. Πάλι πίνεις. Είσαι πάλι πούτσο. Όχι μετά. Αφού του μπλέξαμε το μαλάκι. Τι κάνεις έτσι. Πού πήγε. Τι είναι αυτό. Τώρα το Αυτά που μάζεψα. βλέπω. Τώρα σταμάτα. το μάζεψες Μα πίνεις τώρα. εμένα πάλι. Σου πω τίποτα καλιά Σταμάτα. κουβέντα. Άντε τελειώνε μαζί. Γρήγορα. Δεν μπορώ. Αλήθεια, Ασυχτή. το κατέξε. Να ανεβριάσω Το πάλι. κάνω. Ας Εντάξει. το κρανίο. Τώρα. Να. Έτσι. Εντάξει είναι. Ωραίο. Εντάξει μωρή. Πάλι κλαίει. Τι θες μωρή. Πάλι λεφτά. Δεν έχω, το βλέπεις. Να, κι εσείς βλέπετε δεν έχω. Δεν θες τα λεφτά μου. Τι θες σας τα κομμάτια. Θα μ' αφήσεις Τίποτα. Θα σταματήσεις. Ήσυχε. Πάρτα μωρή. Αυτό ήθελες. Είναι μεγάλος ο καημός γυναίκα. Καημός. Αχ, πάρτε ένα καημό. Πάρε κι άλλο. Αχ, γάμο το. Κτονώθηκα. Τσαντίστηκα πάλι. Κι άλλο μωρή θέλεις, Πάρτα. Πάρτα. Σου πω εγώ τώρα. Πάρε και τον οργασμό. Αλήθεια. Αλήτης, Αφάς μία καρδιόλη. Πώς με κρίνες καταδικάζουνε. Άτυχα θα τους κρεμάσουνε. Ήθελα λίγο παραπάνω. Πώς έγινες. Παραπάνω. Να τρελαθώ. Ποιο Διονύση. Αυτό το κορίτσι. Τι είναι αυτά. Πώς κατάντησες έτσι. Καλύτερα το Κοίτα. πίνεις. Τι είναι αυτά εδώ που βλέπω. Ένα ολόκληρο μπουκάλι. Με τι λεφτά μόλι τα βρήκες. Από το πορτοφόλι που πήρες, Έκατα στο Μίτσο, Κάτε στο Μίτσο θα τρελαθώ. Τι λέει. Κοίτα θα δεις Να σου χώσω καμία. Όχι. Στουπ, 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 στουπ.